Τέμιση που ήσουν εδώ μπροστά στο συμβάν, τι ακριβώς έγινε να του καταγράψω. Τι να σας πω κύριε Όργανο, αυτός εδώ ο άνθρωπος έρχεται με το αμάξι του σαν το δαιμονισμένο, έτρεχε με 150 χιλιόμετρα, 160, 150 τουλάχιστον δηλαδή, να το γράψετε αυτό. Εκεί από τη στροφή. Χτυπάει στο δέντρο, χάνει τον έλεγχο του αυτοκινήτου. Για 3 στροφές έφερε το αυτοκίνητο επάνω στον αέρα, σκάει εδώ, πετάγεται αυτός από τον παρμπρέις και πέφτει εκεί που τον βλέπετε βέβαια. Ζει ο άνθρωπος, αλλά αναστατωθήκαμε εδώ στο χωριό, δεν ξέρουμε τι να κάνουμε, καταλάβετε. Γι' αυτό είμαι εγώ εδώ, ρε. Μάλιστα. Σας αφήνω εγώ να αναστατωθείτε, τραβήξτε. Να πείτε ότι βοήθησα. Ναι, τραβάω γραμμή και γράφω το συμβάν. Έχουμε ένα τραυματία ολοκληρωτικά μέσα στο χαντάκι πιταμένο. 2 αναλυτικά. Πουδάρ δεξί στο χαντάκι. Πουδάρ αριστερό στο χαντάκι. Ωραία. 4. Σε σκάσει και εκείνους καταγράψει συμβάν. Σερ δεξί στο χαντάκι. Ωραία. 5. Σερ αριστερό στο χαντάκι. 6. Κεφάλι στην... Ωραία, αυτή καντιμιάρη να με κυνηγά αυτή. 6. Κεφάλι στην αύσαλτρο... Στην αλφράστρο... Κεφάλι στην αύστρα... Κεφάλι στο χαντάκι. Αμάν!